δεν μπορώ να σας περιγράψω πόσο όμορφα είναι, πόσο εκπληκτικά, πόσο υπέροχα νιώθουμε που ερχόμαστε εδώ, που πηγαίνουμε στο Ρομποτό Τρικάλων, αυτό το χωριό που βυθίζεται. Κοιτάξτε, καταπληκτική θέα. Μιλάμε εκπληκτικά. Παιδιά, έχω να σας πω ότι πραγματικά η διαδρομή είναι εκπληκτική. Δεν μπορώ να την περιγράψω, το λέω, το επαναλαμβάνω, το ξαναλέω. Μπορεί να σας ζαλίζω. Θα προσπαθήσουμε στο μοντάζ να μην κόψουμε πολλά κομμάτια, να μπει όλη η διαδρομή, διότι σε χαλαρώνει, θαυμάζεις το μεγαλείο της φύσης. Εγώ θαυμάζω περισσότερο τη δύναμη και την αγάπη του Θεού που έχει πλάσει τόσο όμορφα τη φύση γύρω μας και μας, και θέλω να σας δείξω πώς είναι οι καστανιές. Σας αρέσουν τα κάστανα? Εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ. Είτε ψητά στη θράκα, είτε ως γλυκό κάστανο του κουταλιού, είτε ως μαρμελάδα, είτε στα διάφορα φαγητά, και θα σας δείξω το δέντρο. Αυτή εδώ λοιπόν είναι η καστανιά. Κοιτάξτε, έχει αγκαθάκια. Η καστανιά, βλέπετε το κάστανο? Κοιτάξτε. Το βλέπετε το κάστανο? Εδώ. Κοιτάξτε. Το κάστανο. Και όταν λοιπόν το κάστανο οριμάσει, πέφτει από το δέντρο στο δρόμο. Κοιτάξτε εδώ. Ανοίγει το κέλυφος και πέφτουν τα κάστανα στο δρόμο εδώ. Κοιτάξτε. Δεν ξέρω, τα έχουν μαζέψει. Και αυτά εδώ που βλέπετε είναι κράνα. Αυτή λοιπόν είναι η καστανιά. Ευλογημένο δέντρο και προτιμά ορεινά μέρη που βρίσκονται σε μεγάλο υψόμετρο. Και μάλιστα αν το μέρος έχει και την υγρασία και τις βροχές του, η καστανιά δίνει τους καλύτερους καρπούς, τα καλύτερα κάστανα. Γι' αυτό αν βρείτε πουθενά στη λαϊκή αγορά κάστανα Τρικάλων, να τα προτιμήσετε. Κατά πάσα πιθανότητα θα είναι σούπερ και δεν θα είναι μέσα σαπισμένα.
Δεν είναι πολύ όμορφα? Και αποφάσισα να βγω λίγο από το αμάξι και να περπατήσω. Και κοιτάξτε το θέαμα μπροστά μου. Δεν μπορεί να περιγραφεί. Βέβαια με κυνηγάνε και κάτι σφίκες και κάτι μύγες, δεν πειράζει. Αλλά κοιτάξτε. Βρισκόμαστε στο Ροποτό Τρικάλο, ένα χωριό που βυθίζεται. Και για να καταλάβετε καλύτερα τι εννοώ, παρατηρήστε ακριβώς πίσω μου πώς στέκομαι εγώ και πώς στέκεται η εκκλησία. Η στατικότητά της έχει γύρει προς τα δεξιά και έτοιμη να φύγει στην πλαγιά. Το εντυπωσιακό είναι, και πρέπει να σας πω την αλήθεια, εμείς ήρθαμε να δούμε ένα χωριό που βυθίζεται και μέχρι στιγμής έχουμε δει μόνο 2-3 σπίτια, που σημαίνει ότι αυτή η βύθιση, η κατολίσθηση των οικημάτων και της εκκλησίας είναι σε συγκεκριμένα σημεία. Πάμε να μπούμε μέσα στην εκκλησία και να βρεθούμε σε μια άλλη θέση, προς τα κάτω. Βέβαια αυτό ενέχει και κινδύνους βέβαια, διότι η στατικότητα της εκκλησίας, κοιτάξτε, wow, είδες το έδαφος, κοιτάξτε, wow, απίστευτο, απίστευτο. Είδες που σε παίρνουν προς τα κάτω.
Καλά, χάσμα. Κοιτάξτε εδώ. Ζαλίζεσαι. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πως αυτή η κλίση που έχει δοθεί στην εκκλησία και στα άλλα τα σπίτια και μόνο το ότι περπατάς αισθάνεσαι μια απίστευτη ζαλάδα. Ξαφνικά λες και αλλάζει η στατικότητα του κορμιού σου και... απίστευτο. Wow. Wow. Απίστευτο. Απίστευτο. Wow. Ζαλίστηκα, θα κάνω εμετό, Απίστευτο. Και εγώ δεν το έχω πάρα πολύ, ξέρετε. Δεν είμαι και ενδεικτικός με τη ζάλη. Και αισθάνομαι μια ζαλάδα. Όπου ίδρωσα. Έλα δεις. Για να καταλάβετε τι εννοώ, κοιτάξτε. Και δεν είναι εφέ της κάμερας που κάνει ο καμεραμάν. Μιλάμε για ένα φυσικό φαινόμενο που δεν μπορεί να εξηγηθεί και το αξιοπερίεργο είναι ότι ενώ τα υπόλοιπα σπίτια έχουν γκρεμιστεί, τα έχει πάρει το έδαφος και τα έχει παρασύρει και τα έχει καταστρέψει, ο Ιερός Ναός, δεν ξέρουμε ποιος Ιερός Ναός ήταν αυτός, καλά κρατά και στέκεται, αν και σε αυτή τη θέση, γερά για πάρα πολλά χρόνια, παρόλο που υπάρχει αυτό το φυσικό φαινόμενο που οι γεωλόγοι το έχουν εξηγήσει ότι ήταν σαφρό το έδαφος και με τις βροχές, με όλα τα φερτά υλικά, τα θεμέλια δεν ήταν τόσο καλά και παρέσυραν τα σπίτια. Αλλά το ναό δεν τον παρέσυραν και είναι σε αυτή εδώ την κατάσταση. Και να πάει ο καμεραμάν με προσοχή, πίσω είναι το τρίποδό σου. Πήγαινε. Πέρα. Πέρα. Θα πέσεις. Σώσον Κύριε τον λαό σου και ευλογήσου την κληρονομία σου. Προσεκτικά. Πες και μέσα στο διάστημα. Οκ. Πρόσεξε τα βήματά σου. Και στο δάπεδο της εκκλησίας υπάρχει ένα πανέμορφο ψηφιδωτό. Φτιάχτηκε το 1997 από το εργαστήριο του Χρήστο Κουγιουμί. Κοιτάξτε. Εδώ ήταν η Αγία Τράπεζα. Δωρεά, οικογένεια του Δημητρίου Τσούτσια, 1998. Θα σας πω ότι έχω βιώσει διάφορες εμπειρίες, αλλά αυτή εδώ είναι μια συγκλονιστική και ανεξήγητη κατ' εμέ στιγμή. Διότι, λογικά, έχει τύχει και άλλες φορές να σκαρφαλώσω σε βουνά, βράχους, μιας και έχω ασχοληθεί με την ορειβασία. Όταν μπήκαμε μέσα στην εκκλησία, ήταν λες και βρισκόμασταν σε ένα διαστημικό χώρο. Εκεί που κάνουν προετοιμασία οι αστροναύτες για να φύγουν στο διάστημα που δεν έχει βαρύτητα και που αλλάζει η στατικότητα του σώματος λόγω της μη βαρύτητας. Κάπως έτσι αισθάνθηκα. Αλλά ο συγκεκριμένος ναός, που δυστυχώς δεν στέργιωσε, είχε φτιαχτεί πανέμορφα. Σώσον Κύριε το λαό σου και ευλογήσον την κληρονομία σου. Ανεβαίνω και στο γυναικονίτη.
Σκεφτείτε τώρα που βρισκόμαστε μέσα στην εκκλησία να αρχίσει να υποχωρεί το έδαφος και να εξαφανιστούμε μαζί με την εκκλησία. Αν είναι θέλημα Θεού να το πάθουμε, θα το πάθουμε, αλλά και θέλημα, Θεός να με συγχωρέσει ο Θεός, της δικής μας βλακείας, με σκοπό να σας δείξω τα πλάνα. Λες να πέσει αυτό. Λες να πέσει. Πες να μην πέσει. Μόνο να μην πέσει γιατί την έχω βάψει. Φοβάμαι Θεολίμωνα. Ανεβήκαμε πάνω. Μέγα Κύριε το όνομά Σου. Βλέπετε, οι κολόνες όλα στραβά. Και από εδώ ανέβηκα. Τι να πω. Και βλέποντας κάτι τέτοιο, αναλογίζουμε ότι πρέπει τη ζωή μας να τη ζούμε κάθε μέρα με αγάπη, καλοσύνη, να μην αναλωνόμαστε σε μικροπρέπειες, σε μίση κακίες, διότι από τη μία στιγμή στην άλλη η ζωή μας μπορεί να αλλάξει. Άλλωστε, όλη μας η ζωή είναι ένας ναός, που ανα πάσα στιγμή μπορεί να υποχωρήσει ένα σημείο στη γη που πατάμε και να χαθούμε έτσι με ένα χτύπημα των δαχτύλων. Και η καταπληκτική θέα. Και αυτές είναι μερικές από τις εικόνες που υπήρχαν μέσα στην εκκλησία και έχουν φτιάξει έτσι ένα πρόχειρο εκκλησάκι έξω από το ναό και τις έχουν αφήσει εδώ. Να η Παναγία, κομποσχήνια.
λίγο μωρί. Πάντως πρέπει να σας πω ότι αλήθεια μέσα στο ναό μου ήρθε μια αντράλα, ένας ήλικος, μια τάση λιποθυμίας, δεν ξέρω τι έπαθα. Και ήρθα εδώ στη βρυσούλα η οποία, κοιτάξτε τη γράφει, νύψων ανομήματα μη μόναν όψη, που σημαίνει ότι να ξεπλένουμε τις αμαρτίες μας όχι μόνο από τη μία πλευρά, αλλά από όλες τις πλευρές και κυρίως τις ψυχίες μας. Και πώς τις ξεπλένουμε τις αμαρτίες? Με την καλοσύνη μας, κάνοντας καλοσύνη στον συνάνθρωπό μας, σε ένα ζωάκι που πρέπει να το προστατεύουμε και να το παρέχουμε βοήθεια όταν βλέπουμε ότι δεν έχει τροφή και νεράκι, και να σεβόμαστε σε αυτό το πανέμορφο περιβάλλον. Εδώ το νεράκι είναι γάργαρο, είναι εκπληκτικό, δροσερό, παγωμένο και ώρα να δροσιστούμε. Στο χέρι μου. Άντε, να ανοίξω κι εγώ τα δικά μου ανομήματα από όλες τις όψεις. Μπρος, πλάγια, πίσω, πάνω, κάτω και πλαγίους. Τώρα βολτάρω στο χωριό, εδώ στο Ροποτό, και μέσα σε ένα κήπο βλέπω κάτι κίτρινα πραγματάκια. Μου φαίνονται τεράστια. Τέτοια είχα δει σε κάποια ταινία του Άρχοντα των Δαχτυλιδιών. Και μου λέει ο καμεραμάν, ο Δημήτρης Ατιοκλής, ότι αυτό που βλέπεις είναι κολοκύθες. Και λέω, κολοκύθες? Εγώ ξέρω ότι τα κολοκύθια δεν μπορεί να είναι τόσο τεράστια. Τι τα ποτίζουν, τι τα ταΐζουν. Κοιτάξτε, κολοκύθες. Όταν ήμουν μικρός, στο δημοτικό, είχα πολύ μεγάλο κεφάλι για την ηλικία μου. Και μια δασκάλα, όταν παιδί μου έκανα μια ταξία, με φώναζε κολοκύθα, κολοκύθα, κολοκύθα. Και τώρα που βλέπω την κολοκύθα, καταλαβαίνω γιατί με φώναζε έτσι. Πω, κοιτάξτε. Τεράστια κολοκύθα. Απίστευτο. Πω. Πρώτη φορά βλέπω τέτοιες κολοκύθες. Και από μένα τον Αντώνη Σκούκεν, που βρίσκομαι στο Ροποτό Τρικάλων, αυτό το πανέμορφο χωριό, με έχει αφήσει με τις καλύτερες εντυπώσεις. Έχω δει απίστευτα πράγματα. Τελικά η φύση, όταν την αφήνεις ελεύθερη, δεν την καταπονείς, από μόνη της παράγει απίστευτα πράγματα. Κοιτάξτε κολοκυθάρες, κοιτάξτε εκεί πέρα, αυτό το δέντρο είναι γεμάτο κάστανα, είναι καστανιά. Έχει επίσης κάποια δέντρα που ίσως να μην τα γνωρίζετε πάρα πολύ, τις κρανιές, βγάζουν τα κράνα, τα οποία είναι πολύ ευεργετικά, και τα σπιτάκια γραφικά, και σε ορισμένα σημεία όμως έχουν πάρει κλίση, σαν την έδειξα εξ αρχής. Αυτά είχα να πω. Απολαύστε τις κολοκύθες μου και ως την επόμενη φορά θα τα ξαναπούμε σε κάποιο άλλο χωριό των Τρικάλων. Φίλοι στη Μουρή. Το χωριό μου το καλό που το λένε Ροποτό, Ροποτό μου, είσαι εσύ το μυστικό μου.
Ρόποτο μου σ' αγαπάω κι όπου πάω δεν σε ξεχνάω. Το χωριό μου το καλό που το λένε Ρόποτο, Ρόποτο μου, είσαι εσύ το μυστικό μου. Ρόποτο μου, είσαι εσύ το μυστικό μου. Κι όπου πάω σ' αγαπάω και ποτέ δεν σε